Οι μαμάδες, γνωρίζοντας τα ωφέλη της μαγειρικής σόδας, τη χρησιμοποιούν στη κουζίνα για τη μαγειρική και το καθάρισμα. Η μαγειρική σόδα, γνωστή και ως διτανθρακικό νάτριο, είναι μια λευκή σκόνη την οποία έχουμε ή είχαμε όλοι στα ράφια της κουζίνας μας, καθώς οι χρήσεις της είναι αμέτρητες. Είναι ένα προϊόν που βρίσκεται εύκολα στη φύση, αλλά έχει βιομηχανοποιηθεί ώστε να είναι προσβάσιμο σε όλους. Θα πρέπει να σημειώσουμε ότι δεν έχει πρόσθετες ουσίες, κάτι που της δίνει περισσότερα πλεονεκτήματα, ομικρον με τόνο τη μειονεκτήματα. Τα απίστευτα ωφέλη της μαγειρικής σόδας. Πριν ξεκινήσετε να χρησιμοποιείτε τη μαγειρική σόδα, είναι σημαντικό να ενημερώσετε τον γιατρό σας πως τη χρησιμοποιείτε, καθώς και σε τι ποσότητες, ώστε να βεβαιωθείτε ότι δεν θα έχει αρνητική επίδραση στην υγεία σας. Αυτή η μαγική σκόνη είναι ένα φυσικό χωνευτικό, ένα από τα ωφέλη της μαγειρικής σόδας. Αυτό το συστατικό είναι ο καλύτερος φίλος του πεπτικού συστήματος, καθώς βοηθά στην ανακούφιση από το φούσκωμα και στη γρήγορη χώνευση βαριών γευμάτων. Δύο φυσικό αντίοξι. Είναι εκπληκτική ενάντια στην γιαούρα, επειδή μετατρέπει το υδροχλωρικό οξύ που ανεβαίνει από το στομάχι προς τον ισοφάγο, σε χλωριούχο νάτριο. Η μετατροπή αυτή σταματά το κάψιμο και προσφέρει άμεση ανακούφιση. 3. Καθαριστικό, ένα ακόμα από τα ωφέλη της μαγειρικής σόδας. Η σύνθεση της είναι εξαιρετική στο να βοηθά το σηκώτη σας να διασπάσει τις τοξίνες τις οποίες δεν μπορεί να χωνέψει το σώμα σας. Είναι επίσης πλούσια σε βιταμίνη C και κάλιο, έτσι μετατρέπεται σε ένα από τα καλύτερα φυσικά αντιοξιδωτικά που υπάρχουν. 4. Αντισηπτικό. Χάρη στις ιδιότητές της, η μαγειρική σόδα βοηθά στην καταπράινση των μολύνσεων και εξουδετερώνει τα βακτήρια και τους ιούς. Είναι επίσης γνωστό πως μειώνει τον πόνο και τη φλεγμονή στην περίπτωση μολύνσεων του λαιμού. 5. Θεραπεία κατά της γρίπης. Η σκόνη αυτή χρησιμοποιείται συχνά ως σπιτική θεραπεία για την καταπολέμηση της γρίπης και γενικών προβλημάτων υγείας. Γ. Αυτό είναι ο καλύτερος σύμμαχος κατά των βακτηρίων που προκαλούν τη γρίπη. Επιπλέον, βοηθά στη μείωση των συμπτωμάτων τα οποία προέρχονται από αυτή τη μόλυνση. 6. Καταπολεμά τη κυστίτιδα. Καταναλώνοντας μαγειρική σόδα, μπορείτε να βοηθήσετε το σώμα σας να δημιουργήσει ένα προστατευτικό τείχος ενάντια στα βακτήρια. Η μαγειρική σόδα συνιστάται και στην περίπτωση ουρολιμόξεων, καθώς βοηθά στην αντιμετώπιση των συμπτωμάτων. Μαγειρική σόδα συνδυασμένη με μέλι. Η μαγειρική σόδα είναι εκπληκτική για την καταπολέμηση των βακτηρίων, των μολύνσεων και διάφορων ασθενειών. Κατά τον ίδιο τρόπο, ο συνδυασμός της με μέλι είναι τέλειος για την αντιμετώπιση δερματολογικών προβλημάτων, ειδικά εκείνων που εμφανίζονται στο πρόσωπο. Η μαγειρική σόδα μπορεί να βοηθήσει στην εξουδετερώση και αποτροπή των σπυριών, πέραν της απολέπισης του δέρματος και της απομάκρυνσης των νεκρών κυττάρων.
Συστατικά 1/4 της κούπας μαγειρική σόδα, 120 γραμμ. 1 κούπα μέλι, κατά προτίμηση φυσικό, 250 γραμμ. Παρασκευή: αναμίξτε τη μαγειρική σόδα με το μέλι σε ένα μπολ. Ανακρατώστε μέχρι να πήξει το μείγμα και να γίνει ομοιογενές. Μαγειρεύστε το, κατά προτίμηση σε μπεν μαρί, για 10 λεπτά. Ανακρατεύετε κατά περιόδους. Αποσύρετε από τη φωτιά και αποθηκεύστε το. Εφαρμογή. Θα πρέπει να καταναλώνετε 2 ή 3 κουταλιές της σούπας από το μείγμα κάθε μέρα για 1 μήνα. Μπορείτε να το παίρνετε πριν ή μετά τα γεύματα. Όμως, είναι σημαντικό να μην συνεχίζετε πέραν του μήνα και να αποφεύγετε την κατανάλωση τροφών όπως κόκκινο κρέας, αλεύρι και ζάχαρη. Η θεραπεία αυτή λειτουργεί και για διάφορους τύπους ασθενειών όπως είναι ο διαβήτης, η γρίπη και οι παθήσεις των νεφρών. Να θυμάστε ότι θα πρέπει να ενημερώνετε πάντοτε τον γιατρό σας πως χρησιμοποιείτε αυτή τη σπιτική θεραπεία. Μάσκα για την ακμή. Ακόμη ένα από τα ωφέλη της μαγειρικής σόδας με το μέλι είναι η καταπολέμηση της ακμής ή των σπυριών. Οι μάσκες, πέραν του όμικρον με τον ότι είναι φθηνές και πως παρασκευάζονται εύκολα, είναι ωφέλιμες για το δέρμα σας. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτή τη μάσκα 1 ή 2 φορές την εβδομάδα. Θα σας βοηθήσει να αφαιρέσετε τα νεκρά κύτταρα του δέρματος, τα βακτήρια και την ακμή, αλλά ταυτόχρονα θα δώσει μια υγιή λάμψη στο πρόσωπό σας επειδή ενυδατώνει το δέρμα. Συστατικά 2 κουταλιές της σούπας μαγειρική σόδα, 30 γραμμ. 1 κουταλιά της σούπας μέλι, 15 γραμμ. Χυμός λεμονιού. Παρασκευή: κάντε μια πάστα αναμειγνύοντας τη μαγειρική σόδα με το μέλι και τον χυμό λεμονιού. Απλώστε το μείγμα στο πρόσωπό σας με κυκλικές κινήσεις. Αφήστε το για 10 λεπτά. Έπειτα αφαιρέστε τη μάσκα με ζεστό νερό. Στεγνώστε το πρόσωπό σας χρησιμοποιώντας απαλές κινήσεις με μια καθαρή πετσέτα. Βάλτε μια ενυδατική κρέμα για να σφραγίσετε τους σπόρους.